Ήξερες ότι το 85% της επαγγελματικής επιτυχίας βασίζεται στα soft skills και όχι μόνο σε τεχνικές γνώσεις? Κι όμως, πολλοί γονείς ανησυχούν για τα ίδια πράγματα. Το παιδί μου δυσκολεύεται να εκφράσει τις σκέψεις του. Τα παρατάει εύκολα όταν δυσκολεύεται. Δυσκολεύεται να συνεργαστεί με άλλα παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι η ακαδημαϊκή επιτυχία δεν αρκεί. Η ζωή απαιτεί δεξιότητες όπως επικοινωνία, ανθεκτικότητα, ηγεσία, και αν δεν τις αναπτύξουν νωρίς, μπορεί να μείνουν πίσω. Εδώ βοηθάει η Morphosys, η νούμερο 1 πλατφόρμα ανάπτυξης soft skills για παιδιά και εφήβους. Με βάση έρευνες από Harvard και Cambridge, οι Life Taxis με μικρά γκρουπ συνομιλίκων και επιστοποιημένους εκπαιδευτές βοηθούν τα παιδιά να αναπτύξουν τις απαραίτητες δεξιότητες για να πετύχουν στο σχολείο, στις προσωπικές σχέσεις και τη μελλοντική καριέρα τους. Από την αρχική σελίδα μπορείς να διαχειριστείς τα παιδιά σου, να δηλώσεις τη διαθεσιμότητά τους και να βρεις προτάσεις για τάξεις. Και το πιο σημαντικό, επιλέγεις έως 3 βασικές συμπεριφορές προς βελτίωση. Αυτές συνδέονται με 36 βασικά soft skills. Έτσι μπορούμε να προτείνουμε το ιδανικό πρόγραμμα για κάθε μαθητή. Στη σελίδα κάθε προγράμματος θα βρεις μια λεπτομερή περιγραφή, κάποιες βασικές πληροφορίες, τα σχετικά soft skills, αλλά και τις διαθέσιμες επιλογές ώρας. Όλοι οι εκπαιδευτές μας είναι πιστοποιημένοι και αξιολογούνται μετά από κάθε συνάντηση για πλήρη διαφάνεια και την καλύτερη εμπειρία μάθησης. Όταν βρεις την κατάλληλη τάξη για το παιδί σου, πατάς εγγραφή και ξεκλειδώνει ο μαγικός κόσμος των soft skills της Morphosys. Η πλατφόρμα της Morphosys παρέχει ένα ειδικό και ασφαλές περιβάλλον όπου οι μαθητές συμμετέχουν ενεργά και περνάνε καλά. Συνομήλικοι μαθητές αλληλεπιδρούν στο μέγιστο σε μικρές τάξεις, οι οποίες καλύπτουν απόλυτα τις ανάγκες τους. Οι εκπαιδευτές μας δεν είναι απλά πιστοποιημένοι, αγαπούν τη δουλειά τους και πιστεύουν στη βιωματική μάθηση. Θέλεις να δεις την πρόοδο του μαθητή σου? Επισκέψου τον χάρτη δεξιοτήτων. Εκεί βλέπεις την πρόοδο του μαθητή σε 36 soft skills. Σύγκρινε την πρόοδό του με άλλους μαθητές, δες αναλυτικά δεδομένα και το πιο σημαντικό, γιορτάστε μαζί τα επιτεύγματά του. Και κάτι ακόμα, η μάθηση στη Morphosys σε επιβραβεύει. Το πρόγραμμα επιβράβευσης δεν αφορά μόνο τους μαθητές, αλλά και τους γονείς. Είτε κάνεις εγγραφή σε τάξη, είτε αξιολογήσεις μια συνάντηση, κάθε σου ενέργεια βοηθάει το μαθητή σου να κερδίσει XP's. Morphosys, αυτοπεποίθηση και ηγετικές ικανότητες μέσα από παιχνίδι.